Αν ονειρεύεσαι ταξίδια, αλλά σου έχει κόψει τα φτερά η οικονομική κρίση, τότε παρακολούθησε το παρακάτω βίντεο με απόλυτη προσοχή. Είμαι η Δήμητρα Μαλατέστα και λατρεύω τα ταξίδια, χειμώνα και καλοκαίρι. Πρόσφατα ανακάλυψα κάτι απίστευτο. Ένα εντελώς δωρεάν σύστημα σου επιστρέφει χρήματα σε κάθε σου ταξίδι. Ταξιδεύοντας με τις εταιρείες που ξέρεις, στα ξενοδοχεία που θέλεις, σου επιστρέφει χρήματα στο χέρι, όχι πόντους, μίλια κτλ. Μετρητά. Αλλά στάσου, έχει κι άλλα. Μπορείς επιπλέον να γίνεις μέλος σε ένα αποκλειστικό ταξιδιωτικό κλαμπ και να απολαμβάνεις διακοπές σε επιλεγμένα ξενοδοχεία και προορισμούς σε ολόκληρο τον κόσμο. Με μειωμένες τιμές μέχρι και 65% ή 85%. Και κάτι ακόμα. Μπορείς να συμμετέχεις στη βιομηχανία του 1 τρισεκατομμυρίου δολαρίων. Με το προϊόν που όλοι καταλαβαίνουν και οι περισσότεροι ονειρεύονται. Αποκτώντας επιπλέον εισόδημα αποκλειστικά από τον υπολογιστή σου. Για να μάθεις περισσότερα για τη τεράστια αυτή ιδέα, συμπλήρωσε τα στοιχεία σου. Και ετοίμασε και τις δικές σου βαλίτσες.